Ο ψυχοθεραπευτής, κλινικός υπνοθεραπευτής κύριος Νεκτάριος Κυρίκος μας παρέχει πληροφορίες για το τι είναι η υπνοθεραπεία. Κύριε Κυρίκο, με δύο λόγια, πώς θα χαρακτηρίζετε την κλινική υπνοθεραπεία σαν ψυχοθεραπευτική προσέγγιση? Κλινική υπνοθεραπεία είναι μια σύγχρονη μορφή ψυχοθεραπείας, η οποία εκμεταλλεύεται μια δυνατότητα του εγκεφάλου που λέγεται χαλάρωση. Σε αυτή την κατάσταση ο εγκέφαλός μας είναι ανοιχτός και δεκτικός στο να δεχτεί θεραπευτικές προτροπές, γιατί σε αυτή την κατάσταση βαθιάς χαλάρωσης η νευροπλαστικότητα του εγκεφάλου μας αυξάνεται κορυφαία. Στην πραγματικότητα, η επιστημονική ορολογία της κλινικής υπνοθεραπείας και στη βιβλιογραφία αναφέρεται ως νευρούπνωση και νευροϊπνοτισμός, δηλαδή χαλάρωση του νευρικού συστήματος για να υπάρχει πρόσβαση στο βαθύ ασυνείδητο. Είναι εγκεκριμένη από το 1958 από τον Αμερικανικό Ψυχιατρικό Σύλλογο και από τον Αμερικανικό Ιατρικό Σύλλογο και από το αντίστοιχο Βρετανικό από το 1961. Πώς διαφέρει από τις άλλες ψυχοθεραπείες? Πρόκειται για μία απλή μορφή ψυχοθεραπείας ή απαιτεί μακροχρόνια διαδικασία? Η βασική διαφορά με τις άλλες μορφές ψυχοθεραπείας είναι ότι δεν δουλεύει μόνο σε γνωστικό επίπεδο, αλλά δουλεύει σε νευροβιολογικό επίπεδο, στο βαθύ ασυνείδητο, που εκεί πέρα είναι οι πεποιθήσεις, οι φοβίες, οι ανασφάλειες. Οπότε αναπρογραμματίζουμε, αναδομούμε, ανασυντάσσουμε νευροβιολογικά τον εγκέφαλό μας. Και γίνεται αυτό που είπα προηγουμένως. Μία φοβία γίνεται μη φοβία. Ένας φοβάμαι, ένας δεν μπορώ, ένας δεν είμαι αρκετός, γίνεται είμαι ok, είμαι δυνατός, είμαι αρκετός. Είναι σύντομη μορφή ψυχοθεραπείας. Από μια μεγάλη έρευνα που έγινε στις Ηνωμένες Πολιτείες από τον ψυχολόγο Alfred Barrios και δημοσιεύτηκε στο American Health Magazine, η οποία μελέτησε όλες τις μελέτες που υπήρχαν πάνω στην ψυχοθεραπεία, μας έδειξε ότι 600 συνεδρίες ψυχανάλυσης είχαν ποσοστό επιτυχίας 38%. 22 συνεδρίες συμπεριφορικής ψυχοθεραπείας είχαν ποσοστό επιτυχίας 73%. Και 6 συνεδρίες κλινικής υπνοθεραπείας είχαν ποσοστό επιτυχίας επίτευξης στο θεραπευόμενο 93%. Μια τεράστια διαφορά. Αυτό γίνεται γιατί δουλεύουμε στο ασυνείδητο και νευροβιολογικά. Αυτό κάνει την κλινική υπνοθεραπεία μία από τις πιο βραχίες μορφές ψυχοθεραπείας. Σκεφτείτε ότι οι συνεδρίες για μια φοβία είναι 7 με 10 maximum και η διακοπή του τσιγάρου είναι μόνο μία συνεδρία. Κύριε Κυρίκο, υπάρχει σήμερα στην Ελλάδα οργανωμένη εκπαίδευση κλινικής υπνοθεραπείας και ποιος είναι ο ρόλος του κέντρου σας σε αυτό? Ναι, φυσικά και υπάρχει. Στο κέντρο μας έχουμε 3 εκπαιδεύσεις, η μία σε επίπεδο διπλώματος και οι 2 σε εξειδικεύσεις, οι οποίες είναι διεθνώς πιστοποιημένες και είναι και οι 3 εντατικές και ταχύρυθμες. Στόχος μας είναι να εκπαιδεύσουμε θεραπευτές όχι μόνο στην κλινική υπνοθεραπεία, αλλά και στη βαθιά γνώση της νευροβιολογίας σε συνδυασμό με την κλινική υπνοθεραπεία. Οπότε να μπορούν να δουλέψουν με ασφάλεια και με ουσία με τους ανθρώπους. Τι περιλαμβάνει η εκπαίδευση και γιατί να εκπαιδευτεί κάποιος στην κλινική υπνοθεραπεία? Η εκπαίδευση στην κλινική υπνοθεραπεία απευθύνεται σε επαγγελματίες ψυχικής υγείας, ψυχολόγους, ψυχοθεραπευτές, συμβούλους και εναλλακτικούς θεραπευτές. Γιατί να εκπαιδευτεί? Γιατί προσθέτει ένα επιπλέον εργαλείο στα εργαλεία που ήδη έχει, ώστε να μπει στη βαθιά ρίζα του προβλήματος και συγχρόνως να το αναδομήσει νευροβιολογικά. Γιατί όπως είπαμε, η υπνοθεραπεία είναι ένα εργαλείο που μπορεί να δουλέψει συνδυαστικά, αλλά και αυτόνομα. Συνδυαστικά, άμα δουλέψει με κάποιο άλλο εργαλείο ενός θεραπευτή, το εξελίσσει και το δυναμώνει. Και αυτό γίνεται γιατί δεν δουλεύει μόνο σε γνωσιακό
επίπεδο, αλλά δουλεύει γνωσιακό και καθαρά νευροβιολογικό, δηλαδή και συνειδητό και ασυνείδητο. Οπότε, ό,τι αλλαγή, ό,τι επίτευξη γίνεται βαθιά νευροβιολογική. Κοιτάξτε, η κλινική υπνοθεραπεία είναι μια θεραπευτική προσέγγιση, η οποία είναι ελεύθερη από πόνο. Είναι βραχία μορφή ψυχοθεραπείας και είναι και πολύ όμορφη σαν διαδικασία. Δηλαδή, κανένας θεραπευόμενος δεν θέλει να τελειώσει συνεδρία. Σε αντίθεση με άλλες ψυχοθεραπευτικές μεθόδους που ο θεραπευόμενος έχει πόνο, έχει φόβο και λέει άντε να τελειώσει η συνεδρία.